Καλησπέρα, σε αυτό το βίντεο θα δούμε κάποιες λειτουργίες του προγράμματος PaintNet, οι οποίες σχετίζονται με τεχνικές οι οποίες είδαμε στο μάθημα ψηφιακή επεξεργασία εικόνας. Αρχικά εδώ βλέπουμε το περιβάλλον του PaintNet, οπότε πάμε να ανοίξουμε μια εικόνα για επεξεργασία. Στο μενού των Adjustments βλέπουμε αρκετές επιλογές. Πρώτη είναι το Auto Level, το οποίο ουσιαστικά πραγματοποιεί μια εξισορρόπηση στο γράμματος της εικόνας και εδώ βλέπουμε το αποτέλεσμα. Στη συνέχεια έχουμε το Black and White, το οποίο μετατρέπει την εικόνα σε Grayscale. Ένα σημαντικό μενού είναι το Levels, όπου βλέπουμε έχουμε δύο ιστογράμματα, το Input και το Output, και μπορούμε να αλλάξουμε είτε τα sliders του Input είτε του Output, ώστε να μεταβάλουμε το exposure της εικόνας. Αλλάζοντας το slider του άσπρου, ουσιαστικά μειώνουμε τα επίπεδα έντασης τα οποία μπορεί να έχει η εικόνα, δηλαδή την κάνουμε πιο σκοτεινή. Αντίθετα, ανεβάζοντας το slider του μαύρου, κάνουμε την εικόνα πιο φωτεινή. Και με το slider του γκρι, επίσης πηγαίνοντας το πάνω, την κάνουμε πιο φωτεινή και κάτω πιο σκοτεινή, χωρίς όμως να αλλάζουν τα άσπρα και μαύρα pixels. Επίσης έχουμε και την επιλογή Auto, η οποία είναι το Auto Level στο οποίο είδαμε πριν, και εδώ βλέπουμε το νέο ιστόγραμμα το οποίο προκύπτει. Τέλος, στα Adjustments έχουμε και το Hue Saturation, στο οποίο μπορούμε να μεταβάλουμε το HSI μοντέλο της εικόνας. Έχουμε ένα slider για το Hue, δηλαδή την απόχρωση της εικόνας, το οποίο αλλάζει τον τόνο των χρωμάτων. Έχουμε το Saturation, δηλαδή τον κορεσμό της εικόνας, το πόσο πλήρης είναι. Άμα το βάλουμε στο 200 βλέπουμε ότι γίνονται πολύ έντονα τα χρώματα, ενώ στο 0 η εικόνα γίνεται Grayscale. Και τέλος έχουμε και το Lightness, το οποίο είναι ανεξάρτητο των Hue και Saturation και αλλάζει την ολική φωτεινότητα της εικόνας. Στα εφέ έχουμε την επιλογή θορύβου, είτε να προσθέσουμε είτε να αφαιρέσουμε. Στην προσθήκη έχουμε τρεις επιπλέον παραμέτρους, το Intensity, δηλαδή την ένταση του θορύβου. Σε χαμηλά values παίρνουμε ένα πιο ήπιο αποτέλεσμα, ενώ στα υψηλά αλλοιώνεται ακόμα περισσότερο η εικόνα. Στο Color Saturation μεταβάλλουμε την ένταση των χρωμάτων του ήχου τον οποίο εφαρμόζουμε. Στα χαμηλά values ο ήχος είναι μονοχρωματικός, ενώ όσο ανεβάζουμε το slider γίνεται και πιο έντονος τα χρώματά του. Τέλος έχουμε και το Coverage, το οποίο επιλέγει το ποσοστό της εικόνας το οποίο επηρεάζεται από τον θόρυβο. Τέλος έχουμε και την επιλογή Randomize, η οποία με τις ίδιες παραμέτρους, όπως βλέπουμε, παράγει διαφορετικό αποτέλεσμα, διότι επιλέγει κάθε φορά διαφορετικά pixels τα οποία θα επηρεάζονται από την προσθήκη θορύβου. Τέλος, στην επιλογή Noise έχουμε και τη δυνατότητα αφαίρεσης θορύβου. Όπως βλέπουμε, άμα βάλουμε το Radius σε χαμηλά values, παίρνουμε ένα σχετικά ικανοποιητικό αποτέλεσμα, απαλλαγμένο από θόρυβο, ενώ όσο ανεβάζουμε το slider, ουσιαστικά εφαρμόζουμε ένα blur στην εικόνα που την καθιστά εντελώς ταμπή. Αυτά ήταν για την παρουσίαση του προγράμματος. Όπως βλέπουμε, είναι ένα σχετικά απλό στη χρήση του πρόγραμμα και ευχαριστώ για τον χρόνο σας.